So, liebe Gäste, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich habe selten die Aula so voll gesehen und bin selten so herzlich begrüßt worden. Dafür sage ich ganz herzlichen Dank. Και λέει ότι για πρώτη φορά είδε το αμφιθέατρο μας τόσο γεμάτο και γι' αυτό και να έχει μια τέτοια θερμή υποδοχή και γι' αυτό σας ευχαριστεί βαθύτατα. Sehr geehrter Herr Theodorakis, sehr geehrte gnädige Frau, wir sind überglücklich, Sie in unserer Mitte zu haben und sagen Ihnen ein ganz, ganz herzliches Willkommen bei uns in der Deutschen Schule Athen. Αξιότιμη κύριε Θεοδωράκη, αξιότιμη κυρία Θεοδωράκη, είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που σας έχουμε κοντά μας και σας καλωσορίζουμε στο σχολείο μας. Sehr geehrter Herr Botschafter, ich begrüße Sie ganz besonders herzlich und danke dafür, dass Sie als Schirmherr dieser Veranstaltung zur Verfügung stehen und uns diesen Abend entsprechend widmen. Ganz herzlichen Dank dafür. Αξιότιμη κύριε Πρέσβη της Γερμανικής Πρεσβείας, σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε και εσείς μαζί μας, γιατί και όλη η εκδήλωση έγινε υπό την αιγίδα της Γερμανικής Πρεσβείας και ευχαριστούμε που μας αφιερώσατε αυτή τη βραδιά. Sehr geehrter Herr Theodorakis, ich habe überlegt, wenn man in New York oder Buenos Aires, in Kapstadt, Berlin oder Tokio Leute nach Griechenland fragen würde und würde fragen, kennst du einen heute lebenden Griechen? Ich bin sicher, dass mit als einer der ersten Namen der Name Mikis Theodorakis genannt werden würde. Ο κύριος Κόχ είναι σίγουρος ότι σε όποιο μέρος της γης, είτε είναι στη Νέα Υόρκη, είτε στο Cape Town, οπουδήποτε στη γη, αν ρωτήσει κανείς ανθρώπους για την Ελλάδα, αν γνωρίζει κάποιον σπουδαίο Έλληνα, το όνομα Μίκης Θεοδωράκης θα είναι από τα πρώτα που θα αναφερθούν. Das positive Bild, was Griechenland in der Welt hat, ist wesentlich mit durch ihre Musik geprägt. Das, was die Fröhlichkeit Griechenlands und gleichzeitig die Gefühlsintensität Griechenlands ausmacht, hängt für viele Leute mit an der griechischen Musik und mit am Namen Theodorakis. Εικόνα της Ελλάδας στο εξωτερικό σίγουρα έχει να κάνει με τη δική σας συμβολή, με τη συμβολή της μουσικής σας, που εκφράζει από τη μια μεριά τη χαρά των Ελλήνων, αλλά και ταυτόχρονα την αισθαντικότητά τους. Wir Ihnen, sehr geehrter Herr Theodorakis und sehr geehrter Herr Botschafter, heute einen bunten Strauß Lieder aus Griechenland bieten, dann bitten wir gleichzeitig um Verständnis, dass unsere Kinder hier keine Profis sind. Es ist eine Schulveranstaltung mit all der Frische und der Begeisterung, die dazugehört, aber auch mit einem Mangel an Professionalität, worauf Sie sicherlich, hoffe ich, eingestellt sind. Φυσικά σήμερα εμείς θα σας προσφέρουμε ένα μπουκέτο λουλουδιών, δηλαδή τραγουδιών της ελληνικής μουσικής, αλλά όπως καταλαβαίνετε τα παιδιά μας δεν είναι επαγγελματίες, έχουν βέβαια μαζί τους την φρεσκάδα και τον ενθουσιασμό, αλλά σίγουρα δεν θα δώσουν την επαγγελματικότητα. Πιστεύω όμως ότι γι' αυτό είστε προετοιμασμένοι. Euch, liebe Kinder, liebe Schülerinnen und Schüler, die ihr über lange Zeit für den heutigen Tag geprobt habt, die ihr sicher auch einen etwas schnelleren Herzschlag im Moment habt, als das normal ist, euch wünsche ich Ruhe, aber auch die Begeisterung, die ich bisher im Vorfeld gesehen habe, dass euch ein ganz toller Abend gelingt. Ja, danke, ja. Und Sie mehr, sicher.
θα έχουν ένα πιο γρήγορο χτυποκάρδιο από ό,τι συνήθως. Που τόσο καιρό έκαναν πρόβες και προσπάθησαν, ο κύριος Κόχ εύχεται να πάνε όλα καλά, ηρεμία αλλά και τον ενθουσιασμό που ήδη έχει γνωρίσει. Ich sage euch und euren drei Betreuerinnen, Frau Willonach, Frau Dr. Palanza und Frau Papuzido, ganz, ganz herzlichen Dank für das Engagement. Und ich wünsche uns allen einen schönen Abend und gebe gleich das Mikrofon weiter an Herrn Botschafter. Για την Οργανωτική Επιτροπή, ο κ. Κόχ εκφράζει επίσης τις ευχαριστίες του και δίνει το μικρόφωνο στον κ. Πρέσβη της Γερμανίας. Lieber hochverehrter Mikis Theodorakis, liebe Frau Koch, lieber Herr Koch, aber vor allem Sie, liebe Freunde Deutschlands und Griechenlands und liebe Schüler. Αξιότιμη κυρία και κύριε Θεοδωράκη, αξιότιμη κυρία και κύριε Κόχ, αλλά κυρίως το αξιότιμο κοινό μας και τα παιδιά. Ο κύριος Πρέσβης σας εύχεται ένα καλό βράδυ. Natürlich habe ich mit großer Freude die Schirmherrschaft über den heutigen Abend übernommen, denn der Name Mikis Theodorakis steht für Griechenland, er steht für die Musik und wie wir alle wissen, ist ja die Musik, so wie man in Deutschland sagt, eine Himmelsmacht, die Brücken schlägt. Φυσικά ήταν μεγάλη, μεγάλη χαρά για αυτόν να αναλάβει τη σημερινή εκδήλωση, να είναι δηλαδή υπό την αιγίδα της Γερμανικής Πρεσβείας, γιατί η μουσική στην Ελλάδα ταυτίζεται με τον Μίκη Θεοδωράκη και η μουσική είναι μια γέφυρα του ουρανού, που λένε στα γερμανικά. Es ist ja gar keine Frage, wenn man hier in diese Aula hineinkommt und einem diese herzliche, aber auch durchaus komprimierte Atmosphäre entgegenschlägt, dann weiß man, in der deutschen Schule in Athen wird nicht nur gut gearbeitet, das haben die Ergebnisse des Abiturs ja gerade erst gezeigt, sondern hier widmet man sich auch den schönen Künsten und die Musik steht für uns Deutsche genauso wie für unsere griechischen Freunde dabei ganz im Vordergrund. Όταν βλέπει κανείς το αμφιθέατρο της Γερμανικής Σχολής, όπως είναι σήμερα γεμάτο με ενθουσιασμό, καταλαβαίνει ότι η Γερμανική Σχολή δεν έχει μόνο καλά αποτελέσματα στις επιδόσεις των μαθητών, αλλά εδώ αφιερώνεται και πολύς χρόνος και κόπος και για τις ωραίες τέχνες. Deutschland ist ja nicht nur ein Land, das Komponisten wie Beethoven oder Mendelssohn hervorgebracht hat, sondern es ist auch ein Land, in dem die griechische Musik dank der vielen griechischen Freunde, die in Deutschland leben und dank ihres guten Rufes in der Welt besonders beliebt ist. Η Γερμανία δεν είναι μόνο η χώρα που έβγαλε έναν Μπετόβεν και έναν Μέντελσον, αλλά σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες εκεί, οι οποίοι έχουν διαδώσει την ελληνική μουσική, αλλά βέβαια μια μουσική όπως αυτή του Μίκη Θεοδωράκη. Ihr Name war mir schon lange bekannt, denn wer hat denn nicht von uns den Film Alexis Sorbas beispielsweise gesehen? Το όνομά σας φυσικά ήταν πάρα πολύ γνωστό από παλιά, γιατί ποιος δεν είδε τον Αλέξη Σορμπά στο κινηματογράφο. Und wer war nicht schon im Megaron Musikis, um ihre schönen Opern oder Konzertaufführungen zu verfolgen? Και πολύ συχνά βρισκόταν στο Μέγαρο Μουσικής για να παρακολουθήσει τις όπερες σας. So hoffe ich, dass auch der heutige Abend dazu beitragen wird, Brücken zu schlagen, Brücken zwischen Deutschland und Griechenland. Έτσι ελπίζει ότι και η σημερινή βραδιά θα μπορέσει να φτιάξει ακόμα περισσότερες γέφυρες ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Γερμανία.
Und nachdem ich gemerkt habe, mit welcher Herzlichkeit, mit welcher Begeisterung Sie heute Abend von den hier Anwesenden schon empfangen worden sind, glaube ich, kann es jetzt nur noch eine Steigerung geben. Wir fangen mit dem Konzert gleich an. Das merke ich auch an der Unruhe, die hinter mir entsteht. Es wird höchste Zeit, dass es jetzt losgeht. Ich wünsche Ihnen für den heutigen Abend viel Erfolg und uns allen viel Spaß dabei. Vielen Dank, dass Sie gekommen sind. Μετά από αυτήν την ενθουσιώδη υποδοχή που οι ιδιώτες επιφύλαξαν οι παρόντες σήμερα εδώ, νομίζω ότι είναι η ώρα που πρέπει να αρχίσουμε, το καταλαβαίνω και από την ανησυχία που βρίσκεται όπου είναι από μέσα. Σας εύχεται σε όλους μια όμορφη βραδιά. Καλή διασκέδαση.
Είναι μεγάλος πράγματι ο καημός να στέκεσαι μπροστά στον άνθρωπο που σε οδήγησε στα χρόνια σου της αμφισβήτησης, που σε συνεπήρε και σε στήριξε στα χρόνια των αγώνων και της απαγόρευσης, που σε βοήθησε να γίνεις άνθρωπος πληρέστερος και οριμότερος, τραγουδώντας τον πόνο, την αγάπη και τα ανθρώπινα πάθη, και να μην βρίσκεις λόγια μοναδικά και μεγάλα, αντάξια σε αυτή την ερωμάνα της σύγχρονης ελληνικής μουσικής, το δικό μας Μίκη Θεοδωράκη. Είναι όμως και απέραντη η ικανοποίηση να μπορείς αυτόν τον άνθρωπο να τον έχεις δίπλα σου, να τον αγγίζεις, να τον καταλαβαίνεις, να τον τιμάς μέσα από τη γλώσσα την πανανθρώπινη της επικοινωνίας, το τραγούδι. Seine Exzellenz, Herr Botschafter der Bundesrepublik Deutschland, Herr Dr. Karl-Heinz Kunert, αξιότιμε Γενικέ Διευθυντά της ΜΕΤ, κύριε Νικηφόρο Αντενόπουλε, sehr geehrte Mitglieder des Schulvorstandes der Deutschen Schule Athen, αξιότιμη Διευθύντρια του δεύτερου γραφείου της επιθεώρησης της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αξιότιμη πρόεδρε της ΟΗΕΛΕ, κύριε Κουρτέ, αξιότιμη πρόεδρε του Συλλόγου Αποφύτων, κύριε Παντελή Παντελούρη, sehr geehrter Direktor der Deutschen Schule Athen, Gertrud Koch, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, η αγάπη προς αυτό ακριβώς το τραγούδι του Μίκη Θεοδωράκη, το λαϊκό, το επαναστατικό, το λυρικό ή το συμβολικό, μας έκανε να αποτολμήσουμε το, επιτρέψτε μου, αρκετά θρασί βήμα της διδασκαλίας από εμάς τις φιλολόγους, μουσικών κομματιών μοναδικών στη σύλληψη και σύνθεσή τους. Η καρδιά ζεστή, η πνοή μεγάλη, η πόθη ασύγαστη και το πάθος άσβεστο και νεανικό από 70 παιδιά που από τα Χριστούγεννα πήραν τη ζωή τους και μέχρι τώρα διαβάζουν, ζωγραφίζουν, ακούνε, παίζουν, τραγουδούν, ερμηνεύουν το δικό τους Μίκη Θεοδωράκη. Ευχή να μην βγουν λάθος. Οι δυσκολίες για μας τους μη ειδήμονες τεράστιες. Η χαρά όμως για κάθε κομμάτι που ολοκληρωνόταν και έπαιρνε τη θέση του στο μπάζελ της εκδήλωσης καταλυτική για την περαιτέρω πορεία. Γνώστες των αδυναμιών μας, ζητάμε την επιείκειά σας, δάσκαλε, για τα λάθη που τυχόν ταράξουν την εκλεπτισμένη μουσική σας αίσθηση. Τη σημερινή γιορτή την αισθανόμαστε σαν ένα χρέος παλιό που πρέπει να πληρωθεί γιατί μας βαραίνει και είναι ανάγκη να ελαφρώσουμε. Ένα χρέος διπλό και προς το μεγάλο μας Έλληνα συνθέτη αλλά και προς τη νέα γενιά στην οποία εμείς, οι μεγαλύτεροι, οφείλουμε να αφήνουμε πάντα πολύτιμες παρακαταθήκες. Για αυτή τη μεγάλη χαρά που μας δώσατε απόψε, λατρευτέ μας Μίκη, σας ευχαριστούμε ολόψυχα και σας καλωσορίζουμε στη γιορτή μας. Σας ευχαριστώ. Υπήρξε ένας τρόπος ζωής που θα έπρεπε να τον ανακαλύψω εντελώς μόνος, χωρίς καμία απολύτως βοήθεια από πουθενά. Λόγια του Μίκη που φωτίζουν όσο ίσως καμιά βαθιστόχαστη ανάλυση δεν θα μπορούσε, μια σχέση απόλυτη αλλά και καθοριστική για το σύγχρονο πολιτισμό. Για το μικρό γιο του δημοσίου υπαλλήλου που περιπλανήθηκε σε πολλές επαρχιακές πόλεις, η μουσική λειτουργήσε σαν ένα είδος φυγής, αλλά και απελευθέρωσης από τα ιδεατά τείχη που είχε υψώσει γύρω του, αρνούμενος να σεριανίσει όπως γράφει μέσα στην κοινότητα των ανθρώπων και να συμβιβαστεί με τραυματικές καταστάσεις που βίωνε μέσα στο πολιτιστικό, κοινωνικό αλλά και μουσικό χάος της δεκαετίας του 20 και του 30. Στα πρώτα 15 χρόνια της ζωής μου το παιχνίδι είχε παιχτεί. Είχα γνωρίσει τον κόσμο και είχα αποστρέψει το πρόσωπό μου. Δεν βρήκα το Θεό. Δεν βρήκα τον άνθρωπο. Όμως τα ένστικτά μου με καλούσαν να ζήσω.
και τότε πιάστηκα από τη μουσική. Ήδη με τα πρώτα μουσικά ακούσματα νιώθει μια ανεξήγητη έλξη, ένα είδος γλυκιάς μελαγχολίας, ακόμα και πόνου σε ορισμένες περιπτώσεις. Έτσι σιγά σιγά το αίτημα προς τους γονείς γίνεται μόνιμο. Ένα βιολί. Αργότερα στην Πάτρα, όπου το αίτημα ικανοποιείται, πραγματοποιείται και η μεγάλη στροφή στη ζωή του. Αρχίζει η γνωριμία με τη λόγια μουσική τέχνη, αλλά και η πρώτη δημιουργία. Ένας μικρός κόσμος από ήχους δημιουργείται από το τίποτα.
ποίημα αρχίστηκε η βαθιά γνωριμία του με την νεοελληνική ποίηση. Επτανησιακή σχολή, Μαβίλης, Μαλακάσης, Δροσίνης, Σικελιανός, Βάρναλης, Σολωμός, Παλαμάς δίνουν τα πρώτα ερεθίσματα. Κατά τη διάρκεια της κατοχής εκδίδεται και η ποιητική του συλλογή ΣΥΑΟ με ψευδόνυμο και πλαστή ημερομηνία. Αλλά και σε μια άλλη, εξίσου δύσκολη περίοδο, το 1967, μέσα στο κρατητήριο γεννιούνται τα ποιήματα που περιλαμβάνονται στη συλλογή «Ο ήλιος και ο χρόνος». Η Αιαρινή Συμφωνία αποτελεί την πρώτη γνωριμία με τον Γιάννη Ρίτσο. Ακόμη τότε δεν γνώριζε το Σεφέρι και τον Ελίτη. Οι πρώτες μελοποιήσεις ποιημάτων γίνονται για την οικογένεια. Η καλλιτεχνική αυτή προτίμηση πηγάζει από ένα βαθύ ένστικτο του δημιουργού. Όταν διαβάζω ένα ποίημα, άλλοτε ακούω και άλλοτε δεν ακούω τη μουσική του. Λατρεύω τον Καβάφη, αλλά ποτέ δεν έφτασε στα αυτιά μου ο παραμικρός μελωδικός ήχος μέσα από τη συναισθηματική, ψυχική, νοητική αναταραχή που μου προκαλεί το διάβασμά του, λέει ο ίδιος. Τέτοιοι μελωδικοί ήχοι όμως άφθονοι έφτασαν στα αυτιά του δημιουργού αργότερα, όταν μελέτησε σε βάθος το Βάρναλη αλλά και τους νομπελίστες μας ποιητές. Yeah.
Καθώς ο Θεοδωράκης έχει την καταγωγή από δύο δοκιμασμένες και πολύπαθες περιοχές του ελληνισμού, κουβαλά μέσα του την πικρία από το δράμα της μικρασιατικής καταστροφής, αλλά και τον ηρωισμό της κριτικής επανάστασης. Τα στοιχεία αυτά, κάτω από τις δύσκολες συνθήκες της κατοχής, μετουσιώνεται σε όραμα για την εθνική αναγέννηση που συνίσταται τα δύσκολα εκείνα χρόνια. Από τη μία στην προσπάθεια για απελευθέρωση της πατρίδας μας από τον ξένο κατακτητή και από την άλλη στην επιδίωξη μιας κοινωνικής αλλαγής. Μια ασίγαστη αίσθηση χρέους βρίσκει την έκφρασή της. Το τίμημα των οραμάτων βαρύ. Η Καρία, Μακρόνησος και αργότερα Ζάτουνα, ο Ροπός. Τα τρομερά αυτά βιώματα της εξορίας στιγμάτισαν τόσο τη βιωματική του πορεία, όσο όμως και τη δημιουργία του. Ο ίδιος γράφει. Ο άνθρωπος είναι πυλός και ψήνεται μέσα στο φούρνο της καθημερινότητας. Είχα τη θλιβερή τύχη να γνωρίσω θερμοκρασίες σχεδόν απαγορευτικές για την κατοχή του υλικού. Από την εφηβεία πέρασα αστραπιαία στην οριμότητα. Καθώς τραγουδούσα μέσα μου, η φωνή μου έμοιαζε όλο και πιο πολύ με κραυγή, με θρήνο, με ελεγεία, με διαμαρτυρία.
Η απελπισμένη κραυγή, ο θρήνος της μάνας και το μυρωδόη της, όπως εκφράζεται μέσα από τον επιτάφιο του Ρίτσου, δεν μπορεί παρά να αγγίξει τις ψυχές των Ελλήνων, που πρόσφατα είχαν βιώσει τη φρίκη του εμφυλίου πολέμου.
καρδιά μας, η χή στα αυτιά μας, με προπεριμένη από τον μεγάλο συνθέτη, η μεγαλοφιέστερη ισοσύνθεση της νέας ελληνικής λογοτεχνίας. Το άξιο μισθή αγκαλιάζει ολόκληρη την Ελλάδα στη διαχρονία της. Δένει το παρελθόν με το παρόν και την προοπτική του μέλλοντός της και αποτυπώνει την ενότητα του τόπου, της φύσης, της γλώσσας, του πνεύματος και της ψυχής, την ελληνική συνείδηση και της πανελλήνιας αξίας. Σε αυτό το λαϊκό ορατόριο, ο δημιουργός προσπαθεί να βρει νέα εκφραστικά μέσα που ισορροπούν τη σχέση της λαϊκής με τη συμφωνική μουσική. Αξιόλογες μελωδίες χαραμίζονταν ως τότε σε ένα ρηχό περιεχόμενο.
Τη λύση έδωσε ο ίδιος ο συνθέτης με τη μουσική του δράση στη δεκαετία του 60. Πήρε τον ανθό της λαϊκής μας μουσικής και τον μετουσίωσε σε ένα καινούριο λαϊκό τραγούδι, αντάξιο από κάθε άποψη του λαού. Ουσιαστικά, απολύτρωσε τη λαϊκή ομορφιά από τα δεσμά του Λούμπεν και του Περιθωρίου. Thank you.
της αναγέννησης. Οι πολιτικοί αγώνες και η κοινωνική πραγματικότητα που αντικατοπτρίζεται μέσα στο έργο του συνθέτη. Ο έρωτας αποτελεί πάντα πηγή έμπνευσης, δημιουργίας και ψυχικής δύναμης. Στα δύσκολα χρόνια γίνεται ένισμα και πάθος για ζωή. Στην καθημερινότητα, η παρουσία της γυναίκας συντρόφου χαρίζει γαλήνη, ομορφιά και την αίσθηση της σιγουριάς απέναντι στο εφήμερο. Έτσι η Μυρτώ Μυρτιά μας χαμογελά από τα παραθύρια της. Thank you.
ευωδιές και όμορφες πινελιές από τη φύση πλέκονται με αγαπημένα γυναικεία ονόματα και γίνονται τραγούδι. Ο συνθέτης προσθέτει και αυτό στο λυρισμό του σε ένα μύτο που αρχίζει να ξεφυλίγεται από τον Όμηρο και τη Σαφό ως το δημοτικό τραγούδι, το Σολωμό και τον Ελίδη, ανάγοντας τη γυναίκα, τη φύση και την άνοιξη σε σύμβολο. Thank you.
Πριν αρχίσει το δεύτερο μέρος της γιορτής μας, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά κάποιους ανθρώπους που βρήκαμε αρρωγούς στην οργάνωση της ξεχωριστής αυτής βραδιάς. Και να ξεκινήσουμε από τον κύριο Χο, διευθυντή της σχολής μας, που μας στήριξε σε όλες τις δυσκολίες που συναντήσαμε. Την κυρία Στάιν, την υπεύθυνη των οικονομικών του σχολείου μας, για την αμέριστη συμπαράστασή της. Ακόμα, εκφράζουμε τις ευχαριστίες μας στους συναδέλφους μας για την κατανόηση που όλο αυτό το διάστημα έχουν δείξει. Εδώ, θα πρέπει βέβαια να ξεχωρίσουμε μερικούς εκλεκτούς συναδέλφους και φίλους που μας βοήθησαν άμεσα. Την κυρία Παπακοσταντίνου για τα σκηνικά. Την κυρία Ντάνε, τον κύριο Ούμπλ, τον κύριο Κατσένη και τον κύριο Έξαρχο για τη συμμετοχή τους στη γιορτή. Αλλά και την κυρία Καρακούλη και τον κύριο Παπαπέτρου για την έμπρακτη βοήθειά τους. Καθώς και τον κύριο Σβάιτσερ, την κυρία Κέσαρη, την κυρία Γαζή, τον κύριο Οικονομόπουλο και τον κύριο Ηλιαδάκη. Δεν θα πρέπει βέβαια να επιμονήσουμε και το σύλλογο των αποφύτων μας και ιδιαίτερα τον κύριο Φυσικόπουλο για την οικονομική βοήθεια, καθώς και τον κύριο Δημήτρη Αγράσογλου. Ξεχωριστή θέση στη γιορτή μας, αλλά και στην καρδιά μας, κατέχουν οι παλιοί μας μαθητές που λαμβάνουν μέρος. Τους ευχαριστούμε για την αγάπη που μας έδειξαν και την ανεκτίμητη και καθοριστική συμβολή τους. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους αφανείς ήρωες, τους γονείς των παιδιών που συμμετέχουν, για την υπομονή και την κατανόηση που έδειξαν. Ιδιαίτερα, τον κύριο και την κυρία Καραναστάση και τον κύριο και την κυρία Πάνα, που τόσο πολύ μας βοήθησαν για την έβρεση των χορηγών μας. Δεν πρέπει να παραλείψουμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της ΝΕΤ για την τηλεοπτική κάλυψη, καθώς και τους χορηγούς μας, τις εταιρείες EIGAP, Alcatel, Intracom, Raycap και Unilever. Μεγάλοι όμως πρωταγωνιστές της γιορτής είναι τα παιδιά μας. Εμείς οι δάσκαλοι τους εντυπωσιαστήκαμε από την αγάπη και τον σεβασμό με τον οποίο οι μαθητές μας προσέγγισαν τη μουσική του Μίνη Θοδωράκη. Δούλεψαν μαζί μας άοκνα και υπεύθυνα για την ολοκλήρωση της γιορτής. Τους αξίζει ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Κλείνοντας, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε εσάς, κύριε Θοδωράκη, για την τιμή και τη χαρά που μας δώσατε αυτή τη βραδιά. Η παρουσία σας εδώ αποτελεί για όλους μας, αλλά κυρίως για τους μαθητές μας, μία μοναδική εμπειρία. Αποτελεί ένα κομμάτι Ελλάδα που τα παιδιά μας θα κουβαλούν μέσα στην ψυχή τους για πάντα, όπου της γης κι αν βρίσκονται. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ο Μίκης Θεοδωράκης αφιερώνει τη μουσική του σε ένα τόπο πρικισμένο από τη φύση και σε ένα λαό βασανισμένο αλλά περήφανο. Η ιστορία θέλησε για άλλη μια φορά να συνδέσει την τραγωδία του κυπριακού λαού με την επάνωδο της δημοκρατίας στην Ελλάδα. Έτσι, στη συνείδησή μας το χρυσοπράσινο φύλλο γίνεται θρήνος και ύμνος για την Κύπρο.
Όσο και αν πει κανείς για τη μουσική του Μίκη Θεοδωράκη, δεν επαρκούν για να καλύψουν όλα τα συναισθήματα που έχει δημιουργήσει στο πλατή κοινό το έργο του. Η αγάπη για τον άνθρωπο, τη ζωή, την πατρίδα, ο ενθουσιασμός και η επαναστατική διάθεση, τα ωραία, τα μεγάλα και τα αληθινά, τα υψηλά ιδανικά και οι διαιώνιες αξίες μας καθιστούν κοινωνούς μιας συλλογικότητας. Στον αντίποδά της, ο προσωπικός αγώνας του καθενός μας. Η υπαρξιακή αγωνία του ενόπιου συνοπείου αναζητά την έκφρασή της σε δρόμους παλιούς, σε όμορφες πόλεις, σε δρόμους που χάθηκαν.
Yeah.
Λουκιάκη έχει ξεπεράσει τα εθνικά μας όρια και θεωρείται πλέον οικουμενικό κτήμα ΕΣΑΗ του παγκόσμιου πολιτισμού. Το ιδιαίτερο στίγμα της ελληνικότητας όμως, όπως αυτό διαφαίνεται κυρίως στο οικείο μας έντεχνο λαϊκό τραγούδι, είναι κάτι που εμείς οι Έλληνες έχουμε την τύχη όχι απλώς να το κατανοούμε, αλλά και να το βιώνουμε πληρέστερα. Επειδή ο όρος ελληνικότητα έχει πολιτιστικό βάρος, η κύριε οφειλή μας, τον Έλληνα Μίκη Θεοδωράκη, είναι το ότι συνέβαλε στην πολιτιστική αναβάθμιση του λαού και στην ενίσχυση της ελληνικότητάς μας, κάνοντας τον υψηλό ποιητικό λόγο τραγούδι στα χείλη των απλών ανθρώπων. Τραγούδι και μουσική γνήσια ελληνική, αφού πηγάζει με ειλικρίνεια από τη ζωή, την καρδιά και τη σκέψη ενός ανθρώπου του έθνους μας. Με αυτήν την έννοια, το έργο του είναι αναπόσπαστο κομμάτι της εθνικής μας ταυτότητας και σαν τέτοιο θα πρέπει ιδιαίτερα στις μέρες της παγκοσμιοποίησης και της πολιτιστικής εξομοίωσης να διαφυλαχθεί. Thank you.
Η γιορτή μας τελείωσε. Ελπίζουμε πως καταρθώσαμε να σας μεταδώσουμε κάτι από τη δική μας κατανοητική διάθεση. Εμείς τουλάχιστον νιώθουμε αυτή τη στιγμή μια μεγάλη γαλήνη. Σαν κάποιος να μας υποσχέθηκε, να μας διαβεβαίωσε ξαφνικά, πως από εδώ και πέρα η ειρήνη θα επικρατήσει παντού και για πάντα. Μίκη Θεοδωράκη, αφού μοιραζόμαστε τη φωνή σας μέσα σε αυτήν την υπόσχεση, ευχόμαστε ολόψυχα η χρονιά αυτή να γίνει σύμβολο της πολιτισμικής σας προσφοράς και παρουσίας με μια ακόμη κατάκτηση του βραβείου Νόμπελ Ειρήνης. Εδώ σήμερα. Σας ευχαριστούμε για όλα. Μου λείπουν τα λόγια για να εκφράζω τη συγκίνησή μου. Θα ήθελα όμως πριν από όλα να ευχαριστήσω τη Γερμανική Σχολή και τον Διευθυντή τον κύριο Κοχ που είχαν αυτή την μεγάλη ευγένεια να πάρουν αυτή την πρωτοβουλία που τόσο με τιμά και με συγκινεί. Επίσης να ευχαριστήσω τον πρέσβη της Γερμανίας που είχε την καλοσύνη να θέσει υπό την αιγύρα του αυτή τη φανταστική βραδιά. Λέω φανταστική και τον μόνο πραγματικά, γιατί και εσείς βέβαια είστε μάρτυρες του τι συνέβη σήμερα, δηλαδή τραγούδια γνωστά πήγαν μέσα από το φίλτρο της νεότητος και ξαναγεννήθηκαν. Ήταν κάτι καινούριο και για εσάς και για μένα. Και όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία για έναν άνθρωπο και για έναν δημιουργό όταν βλέπει ότι τα νέα παιδιά, οι νέες γενιές σκύβουν με αγάπη πάνω στο έργο τους. Με την ευκαιρία που βρίσκομαι εδώ στη Γερμανική Σχολή, δυστυχώς δεν μπορώ να το πω γερμανικά, θα σας τα μεταφράσω μετά όμως. Πρέπει να ξέρετε ότι την πρώτη μου λαϊκή συναυλία εκτός Ελλάδος την έκανα στη Στουτγάρδη και μετά στο Μόναχο. Βέβαια το 1964. Το 1964, όπως καταλαβαίνετε, ήταν οι μετανάστες φρέσκοι, καινούργοι. Και πρέπει να σας πω ότι η συναυλία αυτή δεν έγινε σε θέατρο, έγινε μέσα σε μια πυραρία, στο Μόναχο μάλιστα στην πυραρία του Χίτλερ. Αλλά θα σας πω ακριβώς, για να καταλάβετε κι εσείς τι συνέβαινε τότε, γιατί έχει μεγάλη σημασία. Θυμάμαι η πρώτη συναυλία που κάναμε. Η πρώτη συναυλία τραγουδούσε Φαραντούρη και ήταν η μικρή μου ορχήστρα, ο Παπαδόπουλος, ο Καρνέης, ο Διδύλης κλπ.
Και είχαμε πριν τη γερμανική τηλεόραση και έτσι είχαμε μια κουρτίνα και έτσι δεν ξέραμε τι συμβαίνει μέσα στην πυραρία. Δεν είχε πολλές θέσεις, 400-500 θέσεις. Είχαν βγάλει τα τραπέζια και είχαν κάτσει ο κόσμος. Όταν άνοιξε λοιπόν η κουρτίνα και εμφανιστήκαμε εκεί, δεν χειροκρότησε κανένας. Αλλά όλοι οι Έλληνες, γιατί δεν υπήρχε κανένας Γερμανός, μόνο αυτή της τηλεοράσεως, όλοι οι Έλληνες άρχισαν σιγά σιγά να κλαίνε, αλλά σιωπηλά και μετά ξέσπασαν σε θρύνο. Ήταν 500 άνθρωποι, κλαίγανε. Θρυνούσαν. Οπότε λοιπόν από πάνω μας πιάσαν και εμάς τα κλάματα. Και έτσι κλαίγαμε εμείς, κλαίγαμε και κάτω. Και οι Γερμανοί σου λένε τι είναι αυτή η συνέχεια. Έτσι. Καθώς καθόμουν κάτω, μετρούσα πόσες συναυλίες έκανα στη Γερμανία. Και πρέπει να είναι πάνω από 500 συναυλίες. Είναι απίστευτο. Και φυσικά μετά το 70 που απελευθερώθηκαν μετά την Ρουάντα, πηγαίναμε πολύ συχνά στη Γερμανία. Και εδώ και ο φίλος μου έξαρχος από το Άχεν. Και φυσικά... Βέβαια, έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο τότε και η γερμανική νεολαία και γενικά οι δημοκρατικές κόμματα, αλλά όλοι οι Γερμανοί, στον αγώνα που κάναμε ενάντια στη Χούντα. Πραγματικά, η συμπαράσταση που έδειξαν στην Ελλάδα ο γερμανικός λαός με επικεφαλή στη γερμανική νεολαία μπορεί να συγκριθεί μόνο με αυτή που είχαμε, ας πούμε, στη Στοχόλμη. Είχαν μια παράδοση, οι Σουηδοί, για να μας βοηθούν. Ήταν η πιο μεγάλη ίσως, η πιο σημαντική. Και έτσι αυτές οι συναυλίες που κάναμε τότε είχαν αυτό το χαρακτήρα μιας διαμαρτυρίας, μιας εκδήλωσης, μιας πίσης ενάντια στη Χούντα. Και ανάμεσα σε αυτούς που μας οργάνωναν αυτές τις συναυλίες το 1978, νομίζω, ήταν η Σοσιαλιστική Γερμανία, η Σοσιαλδημοκρατική Νεολαία. Και αυτός ο οποίος το οργάνωνε είναι ο σημερινός καγκελάριος, ο κύριος Σρέντερ. Ο οποίος βέβαια, το ίδιο το είπε, γιατί δεν μπορώ να το έλεγα ποτέ, είπε ότι οργάνωσα τη συναυλία του Θεοδωράκη, αλλά μετά του πήρα μόνο τα λεφτά. Και του παρήγγειλα, επειδή παθαίνω ότι έμαθαν ότι καπνίζει πολλά πουρα, και τώρα βομβαρδίσει με χιλιάδες πουρα, τουλάχιστον να πληρώσει το είδος τη πουρα, γιατί πρόκειται για πάρα πολλά λεφτά. Ένας από αυτούς ήταν και ο φίλος μου ο Σρέντερ. Έχω πολλούς γνωστούς, πολλούς φίλους, και τώρα που πέρασαν τα χρόνια, τότε στη Στουγκάρντη ξεκινήσαμε με 100% Έλληνες. Αλλά δείχνει, ας πούμε, και το τι συμβαίνει και στην Ελλάδα με την υποκουλτούρα, με τα τραγούδια τα διάφορα που ακούμε, τις τηλεοράσεις κλπ. Και όσο πάει. Σήμερα οι Έλληνες αποτελούν το 5% των συναυλιών. Ξεκίνησαν από 100, σήμερα το 95% είναι Γερμανοί. Οι Γερμανοί έχω ευτυχώς φανατικούς φίλους και στη λαϊκή και στη συμφωνική μουσική. Και ήθελα αυτή την ευκαιρία που είμαι σε ένα, ας πούμε, γερμανικό σπίτι να ευχαριστήσω για μένα προσωπικά, αλλά να ευχαριστήσω επίσης για τη συμπαράσταση, έστω και καθυστερημένα, του γερμανικού λαού στον ιερό αγώνα το οποίο κάναμε για να πέσει η θητορία των συνταγματαρχών. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα περάσουμε στα δικά μας. Τι να πω, ήταν τα παιδιά όλα υπέροχα, όλα φανταστικά. Κάτι φάλτσες νότες και λοιπά μου άρεσαν πάρα πολύ. Όταν παίξαμε τα φλάουτα, ήταν τόσο όμορφες οι παράτερες νότες, που να τις γράψουμε στην παρτιτούρα. Ήταν αντιμετωπισμένα φάρτσα, πάρα πολύ.
θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν τις τρεις καθηγήτριες και τραγουδάθηκε πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να σας πάρω στη χρησιμοποίηση. Ήταν μια ευκαιρία να σας πάρω μαζί μου να πάμε στην Γερμανία να κλάψουμε πάλι. Και μετά να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά. Μερικές μάλιστα από τις κοπέλες και τα αγόρια νομίζω ότι έχουν και επαγγελματικά προσόντα, μπορούν δηλαδή να ακολουθήσουν αυτό το κλάδο. Δεν τους το εύχομαι γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο το κλάδο σήμερα της μουσικής, αλλά πραγματικά αν το θέλουν έχουν όλα τα προσόντα να το κάνουν. Λοιπόν, επειδή ξέρω ότι πρέπει να οπωσδήποτε να τελειώσω μουσικός, δεν πέρασα πολλά χρόνια, θα μου δώσετε ένα ρε ματζόρε, θα τραγουδήσω πέρα το μήνυμα μαζί. Thank you.